Επιστροφή από τις διαφημίσεις, θα έρθουμε στον χώρο της ενέργειας και της επιχειρηματικότητας, καθώς μας παρουσιάστηκε μια ενδιαφέρουσα έρευνα από το Green Tank, η οποία έχει να κάνει με την ελληνική βιομηχανία, η οποία έχει πάρει, σύμφωνα με τα ευρήματα της έρευνας, μια πορεία απανθρακοποίησης. Και μάλιστα η έρευνα αφορά τους δύο κλάδους, οι οποίοι ήταν οι πλέον εξαρτημένοι από το συγκεκριμένη μορφή ενέργειας, και επομένως υπάρχει έντονο ενδιαφέρον για το αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε με τον εκπρόσωπο του Green Tank, τον ιδρυτή και αναλυτή πολιτικής, τον κύριο Μάντζαρη. Τον έχουμε μαζί μας. Καλησπέρα σας, κύριε Μάντζαρη. Καλησπέρα σας, κύριε Χριστόδουλε. Χαρά μου που βρίσκομαι στην εκπομπή σας. Να εξηγήσουμε καταρχάς το περιεχόμενο της έρευνας. Για ποιο λόγο επιλέχθησαν αυτές οι επιχειρήσεις αυτών των κλάδων? Καταρχάς, να χαρίσουμε ότι δεν μιλάμε καθόλου για ηλεκτροπαραγωγή. Μιλάμε για αυτό που ορίζουμε ως βιομηχανική δραστηριότητα. Προφανώς και η ηλεκτροπαραγωγή είναι βιομηχανική δραστηριότητα, αλλά στο σύστημα εμπορίας δικαιωμάτων εκπομπών, βιομηχανία σημαίνει κάτι άλλο. Σημαίνει τσιμέντα, σημαίνει χάλιβα, σημαίνει σίδηρο, σημαίνει δηληστήρια. Εμείς εστιάσαμε σε βασικούς τομείς. Γιατί στην Ελλάδα δεν έχουμε παραγωγή χάλιβα. Έχουμε δηληστήρια, τα οποία είναι περίπου 85% των βιομηχανικών εκπομπών, όπως το όρισα προηγουμένως, της χώρας διαχρονικά. Εστιάσαμε σε αυτούς τους δύο τομείς που είναι μεγαλύτεροι, βασικότεροι στη βιομηχανία. Τι δείχνει λοιπόν η έρευνα αυτή? Δείχνει μια απανθρακοποίηση, μια μείωση της εξάρτησης, η οποία είναι, καταρχάς, για να έχουμε ένα κριτήριο, είναι στα επίπεδα του εξωτερικού, είναι το αποτέλεσμα αποφάσεων των εταιριών αυτών για μια σειρά από οικονομικούς λόγους, είναι αποτέλεσμα πολιτικών παρεμβάσεων, επιβολής αυτού? Τι συμβαίνει? Καταρχάς, να πούμε ότι στην έκθεση κάνουμε διάφορα πράγματα. Πρώτα απ' όλα, περιγράφουμε την κατάσταση ως σήμερα. Εξετάζουμε την περίοδο 13-23. Τι συνέβαινε με τις εκπομπές της βιομηχανίας, σε αυτούς τους δύο, ειδικά τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη. Μετά, κοιτάμε τι σχεδιάζουν οι εταιρείες να κάνουν. Στο μέλλον, εν ώψη των μεγάλων εξελίξεων που θα σας εξηγήσω, έχουν γίνει σε ευρωπαϊκό επίπεδο, της αλλαγής πολιτικής. Και το τι λέει το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα. Και επίσης η έκθεση περιλαμβάνει και μία έρευνα που έχουμε κάνει σε συνεργασία με την QED, μια τεχνικών ερευνών, που δείχνει απόψεις διαφόρων φορέων που σχετίζονται με τη βιομηχανική πολιτική της χώρας, προφανώς και εκπροσώπων της βιομηχανίας, γύρω από το θέμα, δηλαδή τις εξελίξεις, τις οπτικές προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας. Για να δούμε αν η εξέλιξη είναι επιβολή, αν είναι υποχρέωση, αν είναι συνειδητή. Παρακαλώ. Κοιτάξτε, είναι σύνθετο το θέμα, αλλά είναι και απλό ταυτόχρονα. Η ευρωπαϊκή πολιτική είναι στενά συνδεδεμένη με αγορές. Η αγορά μετά της επηρεάζει πάρα πολύ τις αποφάσεις στρατηγικές των εταιριών. Στην κειμένη περίπτωση των μεγάλων βιομηχανιών, είχαμε μια πολύ μεγάλη πολιτική μεταρρύθμιση, η οποία ριστικοποιήθηκε πέρσι, το 2023, που είναι η σταδιακή κατάργηση των δωρεάν δικαιωμάτων εκπομπών στο σύστημα εμπορίας δικαιωμάτων εκπομπών. Ξέρετε, το χρηματιστήριο ρήπων. Ναι. Να το εξηγήσω περισσότερο, αν και νομίζω πως οι πολίτες της Μακεδονίας είναι πολύ εξηγημένοι. Έτσι ακριβώς. Όπως ξέρετε, η μονάδα ηλεκτροπαραγωγής, άλλος κλάδος που και ορυκτά καύσιμα, ο Άγιος Δημήτριος, το Λεμαΐδα 5 κλπ. Μόνο από το 2013 για κάθε τόνο CO2 που έπαιρνε. Και αυτό είναι ο βασικός λόγος που οδηγήθηκε όχι μόνο η Ελλάδα αλλά και η υπόλοιπη Ευρώπη σε μια σταδιακή πολιτικοποίηση. Γιατί η τιμή του του αυξήθηκε πάρα πολύ. Αυτή είναι η απευθεία σύνδεση αλλαγή στην ευρωπαϊκή πολιτική και στις επιλογές εταιριών. Ωστόσο, από την άλλη μεριά, αυτό μπορούσε μόνο την ηλεκτροπαραγωγή. Μέχρι πρώτη δεν απόδοση τη βιομηχανία, για παράδειγμα, ή τη βιομηχανία χάλιβα, αλουμινίου κτλ. Σε όλη την Ευρώπη. Αυτές οι εταιρείες λάμβαναν δωρεάν δικαιώματα εκπομπών. Και μάλιστα ένα πολύ σημαντικό ποσό. Εκτιμούμε ότι την περίοδο 13-23 τα τσιμέντα δηληστήρια αντιστοίχως γλίτωσαν 1,66-1,25 δις. Μάλιστα. Αυτό είναι ακριβώς που αλλάζει η ελεύθερη αναθεώρηση. Πλέον τα δωρεάν δικαιώματα για αυτές τις βιομηχανίες καταργούνται επίσης. Αλλαγηριακά, το 2026 στο 2034, που μερίζονται τελείως. Και αυτό το οποίο συνέβη, καταγράφουμε ως απανθρακοποίηση, είναι ότι οι εταιρείες έδειξαν πολύ γρήγορα αντανακλαστικά απέναντι στις εξελίξεις. Πολύ θετικό. Η τσιμεντοβιομηχανία και η δηληστήρια στην Ελλάδα από το 2020, δηλαδή από τότε το οριστικό αναθεώρηση της οδηγίας, ζήτησε και έλαβαν χρηματοδότηση από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Κοινωνίας, κοντά μισό δισεκατομμύριο ευρώ, για 3 έργα και αποθήκευση άνθρακα, το λεγόμενο CCS. Αυτά τα έργα θα μειώσουν δραστικά τις εκπομπές της βιομηχανίας και έτσι θα είναι λίγο εκτεθειμένες στην αγορά των τιμών και στο γεγονός ότι δεν αναλαμβάνουν δωρεάν δικαιώματα εκπομπών. Λάβατε την επόμενη ερώτησή μου για το αν υπήρξε κάποια στήριξη για αυτήν την μετάβαση, η οποία από ό,τι κατάλαβα είναι αντικείμενο πολιτικών αποφάσεων, άρα υπήρχε μια επιβολή στις επιχειρήσεις αυτές. Υπάρχει η άλλη πλευρά του νομίσματος, αρνητικές τόσεις, υπήρξε ζήτημα με τον τζίρο των επιχειρήσεων, ζήτημα την απώλεια θέσεων εργασίας. Αυτό εξαρτάται γενικά, δεν μιλάω μόνο για συγκεκριμένες, από το ποια στρατηγική θα ακολουθήσει κάθε βιομηχανία για να διατηρήσει την ανταγωνιστικότητά της
με δεδομένες τις αλλαγές του πολιτικού σκηνικού που εντάχει περιέγραψε προηγουμένως. Είναι κι άλλο, δεν είναι μόνο αλλαγή στο ΣΕΔΕ. Θέλω ένα χαρακτηριστικό αντιπαράγωγο για να μπορέσουμε να καταλάβουμε γιατί το η ΔΕΗ, που είναι πάλι ηλεκτροπάγη, ως το 2019 βρισκόταν σε ολική άρνηση απέναντι στη νέα ευρωπαϊκή πραγματικότητα και αντί να εξυγχρονίζεται και να έρχεται στην καθαρή ενέργεια, επένδυε στον ίδιο, επιδιώκοντας πολλές και διάφορες εξαιρέσεις στην ευρωπαϊκή νομοθεσία, τις οποίες φυσικά δεν τις πήρε και δεν μπορούσε να συνεχίσει να βασίσει στο λιγνίτη. Το αποτέλεσμα ήταν μόνο η δραστηριότητα στις ΔΕΗ να συσσωρεύσει χρέος 2,3 δις ευρώ το 2019. Με βάση τα στοιχεία της επιχείρησης σας μιλάω, που βρήκα στο δημοσιότητα στο 20. Ευτυχώς η στρατηγική άλλαξε, έγινε μια στροφή 180. Καταλαβαίνω που πάτε. Θα μου πείτε για το ότι πλέον έχει αλλάξει το οικονομικό προφίλ της επιχείρησης, η οποία δείχνει να έχει θετικά πρόσημα παντού, εκτός από το κοινωνικό πρόβλημα στην περιοχή μας όμως. Σαφές, μπορούμε να συζητήσουμε γι' αυτό, είναι πολύ σημαντικό θέμα. Θα ήθελα όμως να κάνω την αντίστοιχη. Ναι, να σας ακούσω βεβαίως, με συγχωρείτε. Με το πώς λειτουργήσαν εν ώψη παρόμοιων αλλαγών, αντίστοιχων αλλαγών, με το βιομηχανία της ίδιας χώρας της Ελλάδας και δευτερευόντως στα δηληστήρια, που έχουν αντιληφθεί ότι, μετά σας περιεγραμμένως, ότι η ανταγωνιστικότητα περνά μέσα από τον πράσινο δρασιματισμό. Κατάλαβαν με τη μία αυτό το πράγμα. Αυτό σίγουρα δεν μπορεί να φαίνεται δεδομένο. Ή ας πούμε, στο 2019 λειτουργούσε διαφορετικά σαν επιχείρηση. Έλεγε, εμένα το οποίο μου είναι ο λιγνίτης, θα προσπαθήσω να πάρω εξαιρέσεις. Και το πλήρωσε. Ήταν μια λάθος. Η τσιμεντοβιομηχανία, από την άλλη μεριά, και τα δηληστήρια λειτουργούν κάπως καλύτερα. Έχουν αντιληφθεί ότι πρέπει να αλλάξουν. Αν κατορθώσουν αυτό, που υπάρχουν αρκετές προϋποθέσεις για να πετύχουν κάτι τέτοιο, τότε θα τηρήσουν την ανταγωνιστικότητά τους, άρα και τις θέσεις εργασίας και καλύτερη, ισχυρότερη θέση στο διεθνές τοπίο. Μάλιστα. Να πάμε σε ένα από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία της έρευνας, που είναι το τι λένε οι εμπλεκόμενοι και τι λέει η κοινωνία για αυτές τις υποδιάμεσες εξελίξεις. Καταρχάς, ήταν πολύ ενδιαφέρουσες οι απαντήσεις. Διαπιστώσαμε πια σημεία συμφωνίας. Παραδείγματος χάρη, μας έκανε εντύπωση γεγονός ότι υπάρχει μια πλήρης παραδοχή. Πρέπει να γίνουν αλλαγές. Δηλαδή και από τη μεριά της βιομηχανίας, η οποία πολύ συχνά διαμαρτύρεται για την ταχύτητα του πράσινου μετασχηματισμού, έχει διατυπώνει διάφορες επιφυλάξεις, τις οποίες αναφέρω στη συνέχεια, είπε ότι πρέπει να αλλάξουν. Το ερώτημα είναι με ποια ταχύτητα. Το ερώτημα είναι με ποια εχέρια για τη διατήρηση της ανταγωνιστικότητας. Η μεν κοινωνία των πολιτών πιστεύει ότι οι κλιματικοί στόχοι και για τη βιομηχανία να είναι ακόμα πιο φιλόδοξοι. Θεωρεί ότι η κατάργηση των δικαιωμάτων πρέπει να γίνει ακόμα πιο γρήγορα. Από την άλλη μεριά, η βιομηχανία διατηρεί πολύ ζωηρές επιφυλάξεις γι' αυτό. Το άλλο πολύ ενδιαφέρον που είπαμε είναι ότι είχαμε διαφωνία ακόμα και ανάμεσα στις προσώπους της βιομηχανίας. Υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι οι κλιματικοί στόχοι είναι πάρα πολύ φιλόδοξοι στην Ευρώπη, ειδικά αν τους συγκρίνουμε με άλλες του πλανήτη. Όμως υπήρξαν και εκπρόσωποι της βιομηχανίας που δεν υπάρχει πρόβλημα. Οι κλιματικοί στόχοι πρέπει να είναι ακόμα πιο έντονοι, απλούστατα, πρέπει να, όχι απλούστατα. Το ζητούμενο είναι να είναι τα κατάλληλα μέτρα για τη διατήρηση της ανταγωνιστικότητας. Εκεί υπάρχει μια σύγχρονη ευθυνία ότι η νέα Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, ο μηχανισμός προσαρμογής άνθρακα, το CBAM, δεν είναι επαρκής για να προστατεύσει την ανταγωνιστικότητα της ευρωπαϊκής βιομηχανίας. Πρέπει να γίνουν διάφορα πράγματα, μεταξύ των οποίων να δημιουργηθεί κεντρικό χρηματοδοτικό εργαλείο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί δεν έχει τις ίδιες δυνατότητες οικονομικές η Ελλάδα, για παράδειγμα, με τη Γερμανία. Και αυτό πρέπει να είναι σε επίπεδο ευρωπαϊκό για να διασφαλίζεται και η ανταγωνιστικότητα εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να μιλήσουμε και το μέλλον για περαιτέρω αυστηροποίηση, τουλάχιστον αυτή είναι η ισχύουσα κατάσταση. Υπάρχει περίπτωση κάτι τέτοιο να αλλάξει, είτε λόγω των οικονομικών συνθήκων που θα το επιβάλλουν, λένε κάποιοι, είτε επειδή μπορεί αμερικανοφερμένες πολιτείες να επιβάλλουν αλλαγές στο βηματισμό? Ναι, όπως σας είπα και αυτό φάνηκε στην έρευνά μας, υπάρχει μεγάλο βηματισμός μέσα στη βιομηχανία. Το πώς διατηρηθεί η ανταγωνιστικότητα σε αυτό το διαρκώς μεταβαλλόμενο διεθνές τοπίο. Αυτή η μεταβολή και η έρευνά μας έγινε πριν τις αμερικάνικες εκλογές. Αλλά πάλι, επειδή φαινόταν ότι μπορεί να βγει ο Τραμπ, υπήρχε αυτή η αίσθηση ότι επηρεάζει τις εξελίξεις. Αν θα δουλέψει η νέα Ευρωπαϊκή Ένωση, αν θα δουλέψουν ακόμα και νέες τεχνολογίες. Μην ξεχνάμε ότι το CCS, η αποθήκευση, άνθρακα και δέσμευση, δεν είναι μια τεχνολογία που η αγωγή της είναι απλή, έχει πολλές προκλήσεις. Και όχι μόνο στη δέσμευση, στην μεταφορά, στην αποθήκευση. Τώρα, για να απαντήσω στο ερώτημά σας, η ανταγωνιστικότητα της ευρωπαϊκής βιομηχανίας είναι εκπερασμένη προτεραιότητα της νέας Κομισιόν. Θα ανακοινώσει το νέο λεγόμενο Clean Industrial Deal τις πρώτες 100 μέρες από την έναρξη του νέου κύκλου, δηλαδή ως το τέλος Φεβρουαρίου, για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τη θέση της ευρωπαϊκής βιομηχανίας στο διεθνές τοπίο. Δεν φαίνεται από τη μεριά της Κομισιόν υποχώρηση σε ό,τι αφορά την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία. Αντίθετα, ενίσχυση αυτής και συμπλήρωση με στοιχεία τα οποία θα ενισχύσουν την ανταγωνιστική βιομηχανία που είναι άμεση προτεραιότητα. Μάλιστα. Παρακαλώ, ολοκληρώστε.
Το βέβαιο είναι ότι όχι μόνο η Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και οι εθνικές κυβερνήσεις πρέπει να αφήσουν απανακόπηση βίας. Αυτό όμως πρέπει να γίνει με ισορροπημένους όρους. Δηλαδή, δεν θεωρώ ότι τα πράγματα είναι σε ένα αυτόματο πιλότο. Πρέπει σίγουρα να εξηλεκτρήσουμε κι άλλο την βιοπαραγωγή, να ενισχυθούν οι βιομηχανίες, να χρησιμοποιήσουν συστήματα αυτοπαραγωγής. Ωστόσο, αυτό δεν πρέπει να είναι σε βάρος άλλων κατηγοριών αυτοπαραγωγών. Κυρίως μιλάμε για τους πολίτες, για τις ελληνικές κοινότητες κλπ. Επίσης, χρειαζόμαστε θεσμικό πλαίσιο στην αποθήκευση άνθρακα. Δεν το στιγμή. Και εκεί δεν πρέπει να δημιουργηθεί λάθος ότι τα πάντα είναι πέμπουμε CO2 όσο θέλουμε και μετά αποθηκεύουμε. Πρέπει να αποθηκεύουμε μόνο το CO2 το οποίο δεν αποφεύγεται. Μάλιστα. Πρέπει δηλαδή να υπάρχει μια αλλαγή καυσίμου. Μπορεί κανείς να βρει την έρευνά σας και στο site μας, η οποία μάλιστα συνοδεύεται και από αναλυτικά στοιχεία, στατιστικά αλλά και γραφήματα για να γίνει πιο εύκολα αντιληπτό το μήνυμα. Ευχαριστώ για την ενημέρωση. Κύριε Μάντζερη, ευχόμαστε καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Εμείς τώρα θα πάμε σε διαφημίσεις 2 λεπτών και θα επιστρέψουμε.